Κύριε Νικήτα, καλημέρα σας. Δηλαδή, αν βγάλω εγώ τώρα 50 τόνους πατάτες και η κρεμμύδια, δεν θα μπορέσω να τα δώσω εδώ? Και γιατί να είναι πιο ακριβά από την Ολλανδία? Εκεί δηλαδή τι κάνουν? Βάζουν εκεί πέρα, το γυρίζουν και βγαίνει χωρίς έξοδα. Αυτά ο κόσμος σκέφτεται και τρελαίνεται. Έψαξα να βρω ένα ελληνικό λεμόνι, ρε παιδιά, χθες. Δεν υπάρχει. Υπάρχουν τα ισπανικά και τι άλλο. Τα αργεντινικά. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι τώρα τα άλλα. Ισπανικά και πήγαινε, κάτι. Πήγαινε και στα ψάρια, πήγαινε και στα ψάρια. Εκεί να δεις Σενεγάλη. Μπόλικο. Μπόλικο ψάρι. Ναι. Τρελαίνεσαι ή δεν τρελαίνεσαι τώρα? Δεν μπορώ να το εξηγήσω, αλλά νομίζω ότι ψαράς καλός είναι ο Μιχάλης ο Νικήτας που γνωρίζει από καλό ψάρι. Κύριε Νικήτα, 8 ευρώ σαρδέλα θα τρελαθούμε. Μας έχει καραφλιάσει εδώ ο Αχιλλέας ο Μερσινόγλου. Γιατί σε καραφλιάσει? Καλημέρα, καλημέρα σε όλους τους ακροατές. Καλημέρα, καλημέρα. Και στην Κολομβία των Βαλκανίων. Που, από αυτό μου άρεσε πολύ. Ωραία. Νιώθω τώρα πώς λεγόταν εκείνος ο Κολομβιανός, ο έμπορος. Δεν βρήκαν ένα τόνο και ο Εσκομπάρ, έτσι, σαν τον Εσκομπάρ, ναι. Πρέπει να νιώθουμε όλοι τώρα. Έχουμε και εμείς έναν και τους πιάσανε από τη λίστα Λαγκάρ. Τώρα μην τα λέτε κι εσείς όλα, μόνο η λίστα Λαγκάρτ είναι. Κοιτάξτε, και, είναι τι... η λίστα Λιχνεστάιν, κοιτάξτε είναι... και τη λίστα της πρώτων μπάνκ. Η λίστα Νικολούδη είναι. Έτσι, μπράβο. Η λίστα Αγγλίας είναι. Έτσι, και... έτσι. Η λίστα Λουξεμβούργου. Και είναι και μια άλλη καλή ταινία, η λίστα του Σίντλερ, αν την θέλετε, ναι, να τη δείτε. Μπράβο. Είναι ωραία ταινία, ναι. Πέστε μου, κύριε Νικήτα, τώρα, είναι δυνατόν να πηγαίνει ο Αχιλλέας ο Μερσίνογλου? Μπορεί να είναι σκαφάτος, μπορεί να είναι οικονομικά ανεξάρτητος, να έχει και να κατέχει. Αλλά του λένε τώρα 8 ευρώ τη σαρδέλα για το δόλωμά του, για να βγάλει κάνα φαγκρί, να βγάλει κάνα ψάρι, αυτά που τρώει συνήθως. Ρε άσε να φάει ο κόσμος ο φτωχός από σαρδέλα, καταλαβαίνεις? Άσε τους καφάτους και τους κόσμους. Μα εσύ πας να πάρεις δόλωμα, του είπες του ψαρά ότι είναι για δόλωμα. Γιατί είναι 8 ευρώ, γιατί δεν λέτε ότι είναι 2,5 χιλιάρικα? 2,5 χιλιάρικα είναι, για κάντε την... Ο παδός της δραχμής εσείς, κύριε Νικήτα, ο επιμένων δραχμή εσείς. Μάλιστα. Και τα ισπανικά λεμόνια 1,75. Ορίστε. Τα ισπανικά λεμόνια 1,75. Και τα αργεντίνικα. Δεν ξέρω. Δεν κατάλαβες, Αχιλλέα μου, ότι... Καλά, λεμονιές δεν μπορούν να φυτρώσουν σε ελληνικό έδαφος πια. Τι έχουν βάλει? Έχουν βάλει κανένα ειδικό συστατικό στα λιπάσματα και τις καίει? Έχουμε εδώ λεμονιές, έχω εγώ και στο βαχτσέ και στο μπαλκόνι μου, έχω και απέναντι έχουν λεμονιές. Βγάζουν λεμόνια, κύριε Νικήτα, βγάζουν. Κύριε Δελιγιάννη, αυτή η γη είναι ευλογημένη. Ένα πουλί να... Ναι, αλλά θα μας τρελάνουνε όταν υπογράφουνε με την Αργεντινή, με την Τουρκία, με την Αίγυπτο, με το Ισραήλ, για να τα παίρνουμε από εκεί όλα αυτά τα οποία παίρνουμε. Κύριε Νικήτα και κύριε Μερσίνου και φίλες και φίλοι, νομίζω ότι είναι δοσύλλογοι, νομίζω ότι έχουν ξεπουλήσει τη χώρα. Είναι δυνατόν εγώ να εισάγω γαλλικό κρέας και να μην έχω ελληνικό κρέας? Είναι η διρεκτίβα για τις τιμές κατοφίου. Η διρεκτίβα των Βρυξελών ονομάζεται οι τιμές κατοφίου. Να σκεφτείτε ότι από την Αργεντινή μπορείτε να πάρετε το καλύτερο κρέας με 1,5 δολάριο το κιλό μαζί με τα μεταφορικά. Όλο βγαίνει 1,5 δολάριο το κιλό. Μαζί με τα μεταφορικά. Τζάμπα είναι. Καλύτερης ποιότητας από αυτήν που παίρνουμε τα γαλλικά. Έχετε δει τα γαλλικά που δεν... Πώς είναι δυνατόν η Ολλανδία που δεν έχει ήλιο να μας εισάγει σε εμάς βόρειο κρέας? Το βόρειο κρέας ξέρετε ότι η Αγελάδα θέλει ήλιο για να μπορέσει να μεγαλώσει. Καλά, άμα σας πω πώς μεγαλώνουν και πώς... Το έχω δει το ντοκιμαντέρ και το έχω προβάλει. Δεν θα ξαναφάτε, όπως ο Μερσίνογλου. Και το έχω προβάλει κιόλας. Ναι, πέστε μου τώρα για τη σαρδέλα, γιατί εμένα τώρα μου έχουν πέσει τα μαλλιά. Είναι δυνατόν σαρδέλα 8 ευρώ? Γιατί 8 ευρώ, είπαμε 3 χιλιάρικα είναι η σαρδέλα. 2.800 βγαίνει, 2.800 δραχμές. Ναι, αυτό που λέει τώρα ο Μερσίνογλου ότι πήρε Αθήνα και στην Αθήνα έχει 2.90, λέτε να ισχύει? Εντάξει, γιατί όχι, μπορεί και να ισχύει. Τι ισχύει τώρα, πλάκα με κάνεις, μπορεί. Φυσικά και ισχύει. Όχι, δεν λέω αυτό, λέω για την ίδια σαρδέλα, λέτε να μιλάμε. Εντάξει. Πάντως είναι πανάκριβα, εγώ αυτό βλέπω. Τα εισοδήματα και... μπορεί να έχουν πέσει, να έχουν μειωθεί μισθοί, να έχουν χαθεί συντάξεις, να έχουν χαθεί εισοδήματα, αλλά... Οι τιμές. Εδώ γι' αυτό είχα πει και την άλλη φορά πρέπει να υποστούμε το μπότοξ μυαλών.
Μάλλον θα φτωχύνουμε. Αυτό είναι άλλο μπότοξ. Μπότοξ στο πορτοφόλι, κύριε Νικήτα. Εδώ ένα απλό πράγμα, μια απλή πράξη που την μαθαίνουμε στην έκτη δημοτικού. Μας είπε ο Αντώνης Μητσοτάκης, Σαμαράς, μας είπε για 770.000 θέσεις εργασίας. Εγώ του χαρίζω τις 70.000, ναι, και λέω 700 για 7 χρόνια. Άρα 100.000 θέσεις εργασίας το χρόνο για 7 χρόνια. Που σημαίνει 8.000 θέσεις εργασίας το μήνα για να έχουμε 100.000 θέσεις εργασίας. Αν το πάμε για 14 χρόνια, 4.000 θέσεις εργασίας. Εδώ, όπως είπατε προηγουμένως, 6.800.000 θέσεις απολύσεις μέχρι το τέλος του 14. Δεν θα μας τρελάνουν αυτοί. Και τσακώνονται Μητσοτάκης και Λοβέρδος πώς θα γίνουν οι απολύσεις. Θα μας τρελάνουνε. Απλά μαθηματικά. Δηλαδή σου λένε ψέματα κατάμουτρα και λες πώς είναι δυνατόν. Και τι σου λένε. Θα μειώσουμε και τι λέει αυτός ο βυσικόστος, πώς το λένε αυτό, ο Κοκκινομούρης, ο Τόμψεν. Πρέπει λέει για να μην πάρουμε και άλλα επώδυνα μέτρα, πρέπει να απελευθερωθούν τα δικαιώματα, τα εργασιακά δικαιώματα των Ελλήνων και να αρχίσουν δηλαδή μαζικές απολύσεις. Για να πέσει κι άλλο το μεροκάματο, για να πέσει κι άλλο, για να μεγαλώσει και ο αριθμός των ανέργων. Πού το λέει αυτό τώρα, σε μια χώρα όπου βρίσκεται στην δίνη του αποπληθωρισμού, σε μια χώρα όπου το φαινόμενο της γενοκτονίας είναι ορατό πλέον από όλους, γι' αυτό όλοι άρχισαν να ουρλιάζουν, και ξαφνικά κάνω μια απλή έτσι καταγραφή και βλέπω ότι ο κατώτατος μισθός στη Γερμανία είναι 1.700 ευρώ. Επίσης δεν υπάρχουν επιδόματα ανεργίας, υπάρχουν εργασιακά δικαιώματα και ασφαλίσεις και υγείας και παιδείας σε μια χώρα που ψηφίστηκε πρόσφατα ο νόμος που επιτρέπεται η κτηνομασία και αποποινικοποιείται ο δημόσιος αυνανισμός. Και έρχεται ο Κοκκινομούρης ο φυσικός να μου πει ή πάρτε καινούργια μέτρα ή τέρμα το εργατικό δίκαιο. Και το Συμβούλιο της Επικρατείας που είναι καθαρό οι Έλληνες είπανε στις τράπεζες μπορείτε να κατάσχετε λογαριασμούς, στις εφορίες, ό,τι θέλετε από τα τραπεζικά δεδομένα των πολιτών. Όχι στις τράπεζες. Χωρίς να τους ενημερώνετε. Μήπως κάνετε ένα λάθος εδώ πέρα, κύριε Βελιγιάννη. Διορθώστε με. Να σας διορθώσω αμέσως. Λοιπόν, Συμβούλιο της Επικρατείας της Ελλάδος μιλάω. Προωθείτε η συγχώνευση των συστημικών, των τεσσάρων συστημικών τραπεζών με την Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης, με την ΕΚ. Προωθείτε για να καταργηθεί ο αστικός κώδικας στις διαφορές που θα έχουν. Το λάθος που είναι. Το λάθος που είναι. Ακόμα δεν έχει γίνει. Πώς δεν έχει γίνει, απόφαση έχω μπροστά μου. Ανοίξτε όλα τα site το έχουν. Η απόφαση της συγχώνευσης δεν έχει δημοσιευτεί. Όχι, η απόφαση το να μην ενημερώνουν όταν κατάσχουν τους τραπεζικούς λογαριασμούς των Ελληνίδων και των Ελλήνων. Όχι, αυτό είναι τελείως διαφορετικό. Μα εγώ σας λέω κάτι πολύ απλό, ότι έχω εγώ 10 δραχμές, χρωστάω στην εφορία, τα καθιστούν ληξιπρόθεσμα και δεν μπορώ να πάω να τις πάρω και πειλάνε τα παιδιά μου. Ναι, κύριε Δελιγιάννη. Αυτό γιατί δεν συμβαίνει στη χώρα μου, δεν το καταλαβαίνω. Αυτό με παίρνουν 100 τηλέφωνα όταν χρωστάω 10 δραχμές για να τις τακτοποιήσω, οι τραπεζικές, οι πρακτικές εταιρείες. Όχι, προσέξτε. Και τα δικηγορικά γραφεία, οι ΙΕΝΕΣ. Δεν ντρέπονται. Αυτό είναι νόμιμες οι κατασχέσεις καταθέσεων χωρίς να ενημερώνει το οφειλέτης. Πού ζούμε, κοιτάξτε, πού ζούμε, κύριε Νικήτα. Κύριε Δελιγιάννη, αυτό είναι το εγνωστικό. Στην Κολομβία. Μα φυσικά, στην Καραϊβική της Μεσογείου. Αυτό είναι του Παπαντόκ. Λοιπόν, αυτό είναι ένα εγνωστικό που λέτε εσείς. Προωθείτε χειρότερος νόμος. Ο οποίος ήταν να εφαρμοστεί από το 2015, θα τον εφαρμόσουν από το καλοκαίρι του 2014. Δηλαδή, θα γίνονται πληστηριασμοί στο Λουξεμβούργο με αγγλικό δίκαιο. Αυτό είναι ο νόμος που ετοιμάζουν να εφαρμόσουν. Αυτό τώρα είναι ένα κερασάκι που το βλέπεις λιγάκι, δεν είναι τίποτα. Δηλαδή θα σου παίρνουν το σπίτι, δεν θα μπορείς να κάνεις ούτε καν προσφυγή στο ελληνικό δικαστήριο, ούτε ανακοπή να ζητήσεις του πληστηριασμού. Καταλαβαίνετε που μας πάνε. Αυτό είναι καινούριο, τώρα το ετοιμάζουν. Δηλαδή η νομοθεσία, το αστικό δίκαιο μεταξύ διαφοράς οφειλέτη και δανειστή θα είναι στα χέρια του Ντράγκη. Ξέρετε κάτι, κύριε Μερσενόπουλο και κύριε Νικήτα, ότι στο ανατολικό μπλοκ που κατέρευσε και οξυγονώθηκε η δημοκρατία, υποτίθεται, προσκορώντας στην Δύση, κάθε πρωί δεν χρειαζόταν να πας να κάνεις όλα αυτά που κάνουμε τώρα εδώ, να κυνηγάμε το κέρδος και να κυνηγάμε το μεροκάματο. Είχες τα κουπόνια σου. Πήγαινες με τα κουπόνια και έπαιρνες ψωμί, κρέας, ρούχα, αυτά.
υπήρχε κρατική εταιρεία υγραερίου. Έπαιρνε το αέριό σου. Δωρεάν. Ναι, δωρεάν. Τηλέφωνο δωρεάν. Σπίτι ωραία. Δωρεάν, νερό δωρεάν, όλα δωρεάν. Ναι, ήταν εκείνα τα κολχώς. Δεν είναι οικονομία αυτό όμως. Όχι, εκεί πάνε να μας γυρίσουν, κύριε Νικήτα. Εκεί θα πάμε στο τέλος. Πώς θα ζήσει ο άλλος με 360 και με 400 το χρόνο, όταν έχει 8 ευρώ η σαρδέλα, όπως μας λέει ο κύριος Μερσίνο. Κουπόνια θα του δίνουν σε λίγο. 8 ευρώ είναι η σαρδέλα, αλλά ένας άνεργος με ένα σπίτι το οποίο δεν το χρωστάει και με ένα αυτοκίνητο 1400 κυβικά θα πληρώσει τώρα, φέτος. Και αν θέλετε, έχω ολόκληρο το πλήρως. Άκου να δεις. Λοιπόν, ετήσιο τεκμαρτό εισόδημα άνεργος. Εισόδημα διαβίωσης 3.000 ευρώ είναι από την εφορία. Για το αυτοκίνητο των 1.400 κυβικών 5.200 ευρώ. Τεκμαρτό εισόδημα. Λοιπόν, επίσης το τεκμαρτό εισόδημα αυτό όταν προσθέσεις και τα 2.800 ευρώ που είναι το εισόδημα διαβίωσης γίνεται 11.000. 26% είναι ο φόρος που πρέπει να πληρώσει, 2.860. 1.573 ευρώ είναι η προκαταβολή, συν 650 το τέλος επιτιδεύματος, σύνολο 5.083 ευρώ. Είναι το βιβλιαράκι της εφορίας που έχω στα χέρια μου. Με 0 εισόδημα 5.083 ευρώ. Και καθόμαστε και του λέμε 5.083 ευρώ είπα. 83 ευρώ με 0 εισόδημα. Ναι, εμφράγματα να μην έχουμε και άλλα θέματα. 5.083 ευρώ με 0 εισόδημα χωρίς να χρωστάει ούτε το αυτοκίνητο και το σπίτι είναι κληρονομιά. Είναι ο νόμος στο βιβλιαράκι, το έχω δει, το διαβάζω από προχθές. Μάλιστα. Ναι, βρε, εντάξει, για 5.000 συμφωνήσω. Με 1.000 θα τρελαθούμε. Μηδέν εισόδημα. Νομίζω, κύριε Μερσίλογλου, δεν ακούσατε τα χαρακτηριστικά που περιέγραψε του φορολογουμένου και τα 5.000 είναι υπεραρκετά. Τα άκουσα και τα ξέρω. Α, είδε τα κοινά. Μα επιμένω και τα 5 είναι πολλά για αυτό μου περιέγραψε. Πάρα πολλά, πάρα πολλά, πάρα πολλά. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτό το τεκμαρτό εισόδημα. Ναι. Ρε καθήκε. Η γυναίκα δεν έχει ούτε ένα σέντ εισόδημα. Πώς τη βάζεις 5.500 τεκμαρτό εισόδημα? Εκεί είναι το πρόβλημα. Για φαντάσου να έχεις μια γυναίκα αχιλλέα που να είσαι υποχρεωμένος να πληρώσεις 5.000 τεκμαρτό, να έχεις χωρίσει, να μην έχεις πάρει διαζύγιο, να συζεί αυτή με έναν άλλον και να πληρώνεις εσύ. Άλλος πηδάει, άλλος πληρώνει. Τι να κάνουμε, το ίδιο δεν είναι. Θα πληρώσεις 5.500, δεν πληρώσεις πάλι. Κατάλαβε. Είτε την έχεις είτε δεν την έχεις, 5.500 θα πληρώσεις. Αλλά στα σοά, άμα είναι στο όνομά της, θα πληρώσει ο άλλος, ρε εσύ, Μιχάλη. Εγώ ξέρω εδώ οικογένεια γνωστή, δεν θέλω να πω το όνομά της, όχι εδώ στην Πέραμο, γνωστή οικογένεια. Λοιπόν, κάνανε εικονικό διαζύγιο, γιατί τα εισοδήματα της συζύγου συμψηφίζονταν με τον σύζυγο, με τα εισοδήματα του σύζυγου. Και κάνανε εικονικό διαζύγιο μόνο και μόνο για να μην έχουν τέτοια τραβήγματα με τις εφορίες. Αλλά νομίζω ότι δεν θα φτάσουμε στο σημείο που θα καταργηθούν όλοι αυτοί οι νόμοι. Εδώ η ίδια η δικαιοσύνη με το που έβγαλε ο Άριος Πάγος την ανακοίνωση και τη διάβαζα εχθές, καταργεί από μόνη της και το δικαίωμα του να προσφεύγεις στα δικαστήρια. Και τι σου λέει, ότι εάν υπάρχει οικονομικό πρόβλημα λόγω κρίσης οικονομικής, αυτό μπορεί να το λύσει μόνο ο λαός με την ψήφο του σε εκλογές. Δηλαδή δεν χρειάζονται τα δικαστήρια, γιατί να πας στο δικαστήριο. Λοιπόν, τώρα πρόσεξε να δεις, και είναι και ορισμένοι οι νόμοι που ναι μεν υπάρχουν αλλά δεν θα ισχύουν. Και συζητήσαμε προηγουμένως για το ότι η εφορία, ας πούμε, εάν χρωστάς θα πάει από τον τραπεζικό λογαριασμό σου και θα πάρει τα λεφτά. Ποιος βλάκας που χρωστάει δεν θα πάει να τα πάρει τα λεφτά από την τράπεζα, να τα έχει στο σπίτι του. Όλοι τα πήραν, περισσότεροι. Όλοι τα πήραν. Λοιπόν, αυτό τώρα, πρόσεξε, αυτό τώρα τι είναι καλό? Για τις τράπεζες και για το κράτος. Και το κράτος χάνει και η τράπεζα χάνει. Και για τα δύο δεν είναι καλό. Αλλά λοιπόν, οπότε ο νόμος δεν ισχύει. Εάν έχω εγώ 10.000 ή 20, θα πάω να τα πάρω και χρωστάω κανένα 2-3 χιλιάρικα, τα οποία δεν θέλω να χαλάσω. Ναι, λέτε, πέστε κι άλλα εσείς να πλακώσουν και να μπουκάρουν στα σπίτια, να κλέβουν τα γερόντια τώρα και να ψάχνουν τα στρώματα. Αυτή είναι πιο ενημερωμένη από σένα και από μένα, μη στεναχωρείς. Έχουν άμεση ενημέρωση, λέτε, κύριε Μερσίνογλου. Αν έχουν, λέει, μέχρι βάζουν και σημάδια έξω από το κάθε σπίτι. Μάλιστα. Κύριε Νικήτα. Εκεί έχει όπλο, εκεί έχει σκύλο, εκεί έχει καράτε.
Τι είναι αυτά που λες? Πεςτε μου τώρα, εγώ έχω πολύ κόσμο άνεργο, κύριε Νικήτα. Πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει κάτι μέσα στο 14, πέρα από αυτά τα οποία λέμε και ξαναλέμε και ξαναλέμε? Λέτε να υπάρχουν θέσεις εργασίας ή να περιμένει ο κόσμος ίσως το 15 ή το 16, το 17? Σας είπα πριν ένα πολύ απλό παράδειγμα. Με το ψέμα που είπε ο Πρωθυπουργός ότι θα δημιουργήσει 770.000 θέσεις εργασίας. Το παράδειγμα είναι πάρα πολύ απλό. Πιστεύω να το κατάλαβαν οι ακροατές σας. Πώς είναι δυνατόν όμως να δημιουργήσει θέσεις εργασίας τη στιγμή που υπάρχει μια απόφαση, μια έκθεση του ΟΣΑ, ναι, η οποία κοινοποιήθηκε, κυκλοφόρησε και λέει ότι χώρες, οικονομίες οι οποίες βρίσκονται σε κατάσταση αποπληθωρισμού, mm-hmm, είναι αδύνατον να επανέλθουν και αδιανόητο οικονομικά με το ίδιο σύστημα. Καλά, γιατί δεν τη δίνετε στον κύριο Γκίκα, τον νέο υπουργό, να τα δει αυτά? Άλλα μας λέει. Το Σαρδούβαλο. Ναι, άλλα μας λέει όμως. Έτσι, Αγγελέα, ο Σαρδούβαλος. Όχι, Σαρδούβαλος. Εσείς εμπιστεύεστε τον ΟΣΑ και δεν τον εμπιστεύεται ο υπουργός? Ο υπουργός, ο κύριος Γκίκας, θα μου επιτρέψετε να σας κάνω μια διόρθωση που είχατε πει εχθές, ότι ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη. Γι' αυτό δεν το είχατε πει. Εγώ θα σας πω ότι ένας Γκίκας δεν φέρνει την άνοιξη. Εντάξει, τώρα εσείς μιλάτε. Μη σας φανεί περίεργο. Εσείς μιλάτε χαριτωμένα, αλλά τον ΟΣΑ εκεί που σας συμφέρει το χρησιμοποιείτε για τα νούμερα. Μη σας φανεί περίεργο, αν μπορεί να δούμε στο γραφείο του κυρίου Γκίκα, να δούμε του Χαρδούβελου, να δούμε τον Τζουκάτο, γραμματέα του Υπουργείου Οικονομικών. Με το εκατομμύριο ή χωρίς το εκατομμύριο? Όχι, αυτό αθωώθηκε, τελείωσε. Ψηφίστηκε ο νόμος, έληξε αυτό. Έκλεισε η Βουλή, λέτε, τι? Όχι, έχει ψηφιστεί ο νόμος τον Απρίλιο, το έχει πει ο Τζαβάρας. Μάλιστα, αυτό έγινε η αιτία να αποπενθεί και η. Εσείς καταλήξατε. Καταλήξατε. Ψηφίστηκε νόμος, το είχαμε την περασμένη. Κύριε Νικήτα, επειδή μας ακούει πολλοί κόσμος που ακόμα είναι στο ΠΑΣΟΚ, εσείς καταλήξατε το εκατομμύριο που πήγε? Για το ΠΑΣΟΚ που πήγε στα ταμεία του Σπυρόπουλου, ξέρω εγώ, αλλά για το ΠΑΣΟΚ, εκείνο που έχω να πω είναι ότι αυτοί που το στηρίζουν στο τέλος θα γίνουν ένα συλλεκτικό είδος προς εξαφάνιση. Κύριε Μερσινόγλου, εσείς έχετε καταλήξει που έχει πάει το εκατομμύριο, γιατί ο Τσουκάτος είπε στο ΠΑΣΟΚ το έδωσα. Στο ΠΑΣΟΚ στα κοιτάπια λένε ότι δεν το παραλάβαμε ποτέ. Μήπως είναι κάπου? Στάσου. Το κοιτάπι που παρουσίασε ο κύριος Παπανδρέου ήταν, λέει, ένα φύλλο, ένα απλό τετράδιο. Απλό τετράδιο, χειρόγραφο. Και ο Τσουκάτος το απήντησε ενώπιον του εισαγγελέα, μου φαίνεται, του ανακριτή τώρα. Όχι, κύριε Παπανδρέου, αυτό το βιβλίο, το άλλο το βιβλίο που έχουμε. Α, που πάει να πει. Πιο επίσημο, το δεύτερο είναι το επίσημο ή το ανεπίσημο? Τώρα δεν ξέρω, εγώ άμα έχω μαγαζί και πω. Δύο και βιβλία. Να πιάσουν με δύο βιβλία, θα μου κόψουν τον κόλο που λένε. Εκεί στο ΠΑΣΟΚ τι κάναν, τι κόψανε? Τίποτα απολύτως δεν κάνω. Όσο για το εκατομμύριο που το ψάχνετε. Τα ακούτε ακόμα, κύριε Νικήτα, έχουμε ορφανό ένα εκατομμύριο. Όχι, αθώθηκε και για το κύριο Τσουκάτος. Όποιος δεν το ξέρει, σας είπα. Δεν με ακούτε όμως. Δεν είπα ότι δεν αθώθηκε. Είπα ότι είναι ορφανό το εκατομμύριο. Δεν ξέρουμε πού πήγε. Πώς δεν ξέρεις, μωρέ παιδί μου? Σε κάτι τσέπες πήγε τώρα, δεν το ξέρεις. Α, μάλιστα. Μάλιστα. Εγώ περίμενα να σου το πω. Μάλιστα. Πάνε ακόμα χρήματα στη μαύρη σε τσέπες, κύριε Νικήτα? Χωρίς αποδείξεις, δηλαδή πέφτουν μίζες ακόμα στην ελληνική κοινωνία? Έχουν βγει τελάλιδες, ναι, στα διάφορα πολιτικά γραφεία και φωνάζουν εδώ οι καλές βαλίτσες, εδώ οι καλές βαλίτσες για τους 28 που θέλουν για να, ναι, κάνουν πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ναι. Οι 28 ανεξάρτητοι που πρέπει να προσθεθούν για να βγάλουν. Θα τους συμπληρώσει, λέτε, θα συμπληρωθούν? Μα βαλίτσες, πάμπερς, δεν θα... Αυτό δεν λέει. Πού τα θυμηθήκατε τα Πάμπερς κι εσείς? Μα αυτό δεν είναι. Τι ανέφερε ο Σαμαράς? Ναι. Αυτό δεν είπε? Ναι. Ότι να είστε σίγουροι ότι θα βγάλουμε πρόεδρο Δημοκρατίας. Χρησιμοποιεί και τους 28 αυτούς που είναι ανεξάρτητοι. Γιατί αλλιώς δεν βγαίνουν τα κουκιά. Πώς θα τους πάρεις όμως αυτούς μαζί σου? Μόνο με Τσάντερς, με Πάμπερς. Δηλαδή με την πολιτική δεν μπορείς να πείθεις μόνο με το χρήμα. Αυτό μου λέτε τώρα, έτσι, ομά. Ακριβώς, φυσικά. Δηλαδή ο κύριος Βορύδης, ο νέος υπουργός υγείας, που γαλουχήθηκε από τον Γιώργο Καρατζαφέρη, έφυγε δηλαδή από το λαός. Όχι, γιατί επίστη από την πολιτική του κυρίου Σαμαρά, αλλά επίστη από άλλα πράγματα.
Υπονοείται κάτι και για τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, παραδείγματο χάρη. Ο γραμματέα τη ΕΠΕΝ δεν ήταν ο κύριο Βορύδη. Εντάξει, και παλαιότερα ήταν και αλλού. Αλλά το ζήτημα είναι πώ μεταπηδούν οι πολιτικοί. Πώ ανεξαρτητοποιούνται δηλαδή. Πώ φεύγουν και πάνε από το ένα κόμμα στο άλλο. Είναι... Κάνουν deal ή πολιτικά απλά δεν του εκφράζει πια το ένα κόμμα ή το άλλο. Είναι ηθελημένα άβουλα όντα τα οποία βολεύονται στη Βουλή. Αυτή είναι η απάντησή μου. Μάλιστα. Κύριε Μερσένογλου. Ναι, τώρα μιλήσατε για το αν θα γίνουν εκλογές, αν θα μαζέψουν. Τα είπαμε και χθες αυτά, ρε Μιχάλη. Αυτοί τώρα που είναι στην Δημάρ, οι βουλευτές, αυτοί που είναι στους ανεξαρτήτους Έλληνες, όλοι αυτοί οι ανεξάρτητοι που ανεξαρτοποιήθηκαν, και πώς είναι καμιά... 25 δεν είναι αυτοί. Λοιπόν, τι λες, ότι δεν θα ψηφίσουν, ναι. Ναι, θα ψηφίσουν, αλλά δεν βγαίνουν. Πρέπει και 28 να ψηφίσουν. 180 είναι, Αχιλέα. Ναι, 180. Για μάζεψε αυτούς που είναι... Λοιπόν, θα βγούνε όλοι αυτοί της Δημάρ, τους ανεξάρτητους Έλληνες και οι άλλοι, θα ψηφίσουν όλοι και μαζεύονται. Από εκεί και ύστερα, μιλήσαμε για λαμόγια και για πάμπες και για τέτοια. Λοιπόν, πρόσεξε να δεις τι λέει η είδηση. Η αστυνομία, λέει, έπιασε περί τις 5.000 συνταγές από κάτι μεγαλογιατρούς, που είχαν, λέει, ακούς, που είχαν βγει για πεθαμένους. Κάποιος προφανώς ξέχασε, λέει, να σβήσει το άμκα των πεθαμένων και αυτοί κόβαν συνέχεια συνταγές. Καταλαβαίνεις τι χρήμα πέφτει τώρα σε αυτούς. Αυτό δεν είναι τώρα μόνο οι πολιτικοί. Οι περισσότεροι εδώ, σε οποιαδήποτε υπηρεσία και αν πιάσεις, θα δεις ότι τα κονομάνε με διαφορετικούς τρόπους. Το μαύρο χρήμα που τι λέει. Τι ωραία μας τα περιγράφετε, κύριε Μερσινόγλου. Πόσο γλαφυρά και πόσο αυτή η φωνή σας, το μέταλλο της φωνής, εμπνέει μια σιγουριά όταν τα λέτε αυτά. Δεν σηκώνει δηλαδή η αμφισβήτηση. Μας τρομάζετε. Στο χρηματιστήριο με τις συνταγές σε μένα δεν μου τύχε. Αχιλέα, στο χρηματιστήριο δεν πηγαίνανε αυτές οι μεγάλες οικογένειες και αγοράζανε τα αμφιμή των πεθαμένων. Και γιατί τα παίρνουν τώρα από το συνταξιούχο και το χαμηλόμισθο και τον καθιστούν σε διαθεσιμότητα υπό απόλυση σε αυτή τη μακάβρια διαδικασία. Κύριε Νικήτα, κύριε Μερσινόγλου. Είναι... Τα βρήκανε τα συνταγογραφούμενα για τους πεθαμένους, τα βρήκανε στο Κολωνάκι, τα βρήκανε σε γιατρούς, μεγαλογιατρούς ανά την Ελλάδα. Τα έχουν βρει στους τραπεζικούς λογαριασμούς. Ας τα πάρουν, βρε αδερφέ, δεν είναι κακό. Και τον εφοπλιστή που πιάσανε με ένα τόνο και όλο το σόι του και τους υπολείπους ήταν στη λίστα του Παπακοσταντίνου και του Βενιζέλου. Εκεί μέσα ήταν, συγγενικά του μέλη. Ναι, ακριβώς εκεί ήταν. Κανένας δεν ερεύνησε δηλαδή πού βρέθηκαν τα χρήματα αυτά. Είπαν εντάξει, μωρέ, τώρα και τι έγινε, βρέθηκαν. Του Παπαντονίου το 1 εκατομμύριο που ξεχάστηκε, κανένας δεν ασχολήθηκε. Του Κούβελη, της Δώρας. Δεν λέγεται Κούβελης, αλλιώς λέγεται. Κούβελης. Όχι, όχι, ο Κουβέλης είναι άλλος. Όχι ο Κουβέλης, ο Κούβελης της Δώρας. Κούβελος μου λένε, όχι Κούβελης. Με τα ονόματα έχετε μια απόσταση. Καλά τώρα, εντάξει. Ναι, το ζήτημα είναι ότι όλες αυτές οι δικαιολογίες, ο κόσμος, από ό,τι καταλαβαίνω λόγω των εκλογών, που βλέπουμε τα αποτελέσματα, μπορεί να τα καταπιεί εύκολα. Δηλαδή σου λέει ο άλλος, εντάξει μωρέ, ξέχασε ο άλλος να τα δηλώσει. Και τι έγινε? Υπάρχει μια περιραίουσα συνενοχή δηλαδή. Άρα τότε αυτός ο κόσμος να μην πιστεύει ότι η χώρα είναι χρεοκοπημένη. Η χρεοκοπημένη είναι η πολιτική με ήττα και με όμικρον γιώτα. Και όχι η χώρα. Αυτή είναι χρεοκοπημένη. Να μην παραπονιέται, λέτε εσείς. Όχι, ο κόσμος πρέπει να παραπονιέται, όχι για την κρίση. Να παραπονιέται γιατί βρισκόμαστε σε εξέλιξη γενοκτονίας. Ο κόσμος άρχισε να το καταλαβαίνει σιγά σιγά, Σταύρο. Άρχισε να το καταλαβαίνει. Εγώ και στις εκπομπές τη χθεσινή που άκουσα, και τον δήμαρχο, τον κύριο της Ελευθερούπολης, τον πρώην δήμαρχο, και τον κύριο Δρουκάκη που τους άκουσα, βλέπω ότι ήδη άρχισαν να βλέπουν τον εχθρό. Άρχισε να αχνοφαίνεται ο εχθρός. Αυτά που λέγαμε δηλαδή πριν 2 χρόνια που φώναζα και τσίριζα, ήδη άρχισε να αχνοφαίνεται ο εχθρός. Μάλιστα. Και τώρα με τις περικοπές που θα γίνουν στις επικουρικές και στις κύριες συντάξεις, θα φανεί ακόμα περισσότερο ο εχθρός. Ο οποίος ποιος είναι? Η τράπεζα και οι Γερμανοί. Ναι. Οι Γερμανοί ήταν οι προαιώνιοι εχθροί μας. Μας κατέστρεψαν επί όφωνα, μετρώτησαν με τα τάγματα εργασίας, εθελούσια τάγματα εργασίας, και κατέσπαξαν τους ποντίους Γερμανοί στρατηγοί στη Μικρασιατική καταστροφή.
ήρθαν εδώ, δημιουργήσαν, σκοτώσανε τόσο κόσμο. Δεν μιλάω τώρα για Δίστομο και Κάνδανο και τι έχουν κάνει. Φύγανε και ξαναήρθανε πάλι. Τώρα βέβαια ήρθανε με λάπτοπ, δεν ήρθανε με αυτόματα και με τάγκ. Τώρα όμως είναι δύσκολο να τον καταλάβεις τον άλλον όταν έχει γραβάτα, ο Κοκκινομούρης και είναι, έρχεται με το λάπτοπ. Θα τον καταλάβεις όμως στην πορεία της ζωής, όταν θα βλέπεις ότι θα λιγοστεύει το εισόδημά σου, όταν δεν θα έχεις φάρμακα, όταν σου στερούν τη γλώσσα με τα Greek list, αυτό που έλεγε ο Μερσίνογλου και έχει απόλυτο δίκιο, όταν επεμβαίνουν στη θρησκεία σου, διαβάσατε ότι είναι έτοιμοι να φέρουν νομοσχέδιο να μην χτυπάνε οι καμπάνες. Εντάξει, λοιπόν. Επεμβαίνουν στο θρησκευτικό συνέστημα. Όταν επεμβαίνουν στο εθνικό συνέστημα, δηλαδή στη σημαία σου, έτσι, στις γιορτές τις εθνικές που θέλουν να τις καταργήσουν, όταν επεμβαίνουν στην ιστορία που αναφέρεται σαν ένα συνοστισμό στη Σμύρνη, όλα αυτά είναι επεμβάσεις. Είναι επεμβάσεις οι οποίες στοιχειοθετούν την γενοκτονία του ελληνικού λαού, η οποία γίνεται για πολλωστή φορά πάλι από τους Γερμανούς. Έτσι. Όταν βλέπεις χιλιάδες πολίτες που οδηγούνται στην πτώχευση επειδή οι επιχειρήσεις τους έκλεισαν, χιλιάδες πολίτες βλέπουν το βιωτικό τους επίπεδο να αλλάζει δραματικά γιατί μειώνουν τους μισθούς, χιλιάδες πολίτες να διώκονται με απόλυση από την εργασία τους με το πρόσχημα της θυσίας να σωθεί το έθνος, το κράτος και η οικονομία. Χιλιάδες πολίτες οδηγούνται σε δίκη χωρίς να φταίνε σε τίποτα, με συνθήκες που μπορεί να φέρουν ακόμα και σωματική και ψυχολογική αναταραχή. Ναι. Χιλιάδες νέοι να πατρίζονται και να διώχνονται στην ξενιτιά. Αυτό τι είναι? Δεν είναι γενοκτονία? Άκουσε να δεις, Μιχάλη, για να γίνει η γενοκτονία, ο ξένος μπορεί να θέλει και να επιθυμεί οτιδήποτε. Πρέπει να βοηθήσει και ο Έλληνας, και δυστυχώς σήμερα ο Έλληνας βοηθάει. Όχι μόνο αυτοί που μας κυβερνούν, συμφωνούμε, αλλά και η αντιπολίτευση βοηθάει. Ναι. Α, ναι, συμφωνώ. Συμφωνώ. Καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται. Είδες τι είπε η Πρωθυπουργός της Αυστραλίας? Ελάτε εδώ εσείς οι μουσουλμάνοι, οι Ισλαμιστές. Ζείτε στην Αυστραλία, ήρθατε στη χώρα μας, η οποία χώρα μας πιστεύει σε έναν Θεό. Λοιπόν, ναι, αφήσατε τη δυστυχία και τους πολέμους εκεί, ναι, και δεν θα μας τις φέρετε σε εμάς. Θέλετε να ζήσετε όμορφα, να ζήσετε όμορφα. Εμείς έχουμε το Θεό μας, έχουμε τους νόμους μας. Θα μάθετε, επειδή μιλάμε εγγλέζικα ως επιτοπλής, θα μάθετε και τη γλώσσα μας. Έτσι, και θα πηγαίνετε σύμφωνα με τους νόμους. Εδώ, ό,τι συμβαίνει στη Θράκη, μας περιγράφεις ακριβώς το τι συμβαίνει στη Θράκη. Ναι. Λοιπόν, εδώ τι συμβαίνει τώρα? Τι συμβαίνει? 500 άτομα να βγάλουν τις αλυσίδες και να γυρίζουν στην Αθήνα και να βαριούν και να τρέχουν αίματα εκεί πέρα. Δηλαδή, κύριε, θες να το κάνεις αυτό, να δεις την πατρίδα σου. Εδώ θα είσαι σύμφωνα με τα ήθη και τα έθιμα τα δικά μας εδώ. Έχει. Όχι βαρβαρότητες, γιατί αυτό είναι βαρβαρότητα. Έχει. Επειδή δηλαδή ο Μωάμεθ υπέφερε, θα μας δείξεις πώς υπέφερε ο Μωάμεθ? Ο άνθρωπος μπορεί να υπέφερε, αλλά στη χώρα σου, άμα θες να δείξεις πώς. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Ναι. Συμφωνώ απόλυτα σε πάρα πολλά πράγματα που λες. Και επειδή αναφέρθηκα στην γενοκτονία, η σύμβαση είναι η 96 του 1949, την οποία την επικύρωσε για την γενοκτονία στις 6 του 10 του 1954 η Ελλάδα. Έχω όλη τη σύμβαση, μπορείς εύκολα να τη βρεις. Υπάρχει και γενοκτονία, για να κλείσω και την συζήτηση πάνω στο θέμα αυτό, είναι ελληνική λέξη, βγαίνει από τη λέξη γένος, συν κτίνο, ΕΟΜ, που σημαίνει σκοτώνω. Μάλιστα. Σκοτώνω το γένος. Πολλοί προσπάθησαν να μας εξοντώσουν, Μιχάλη μου. Οι Τούρκοι, οι Βούλγαροι, ξέρεις τι γινόταν στη Βουλγαρία εδώ πέρα? Ξέρεις πώς προσπαθούσαν να αφιλινίσουν το έθνος? Το ξέρω, φυσικά, βέβαια. Λοιπόν, και οι βασικοί ένοχοι είναι οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί. Δεν ξέρουμε τι τους κάναμε. Να μην πω τίποτα. Και τόσο μας... μας φοβούνται μάλλον τώρα, δεν μπορεί, ακριβώς, δεν εξηγείται αλλιώς. Είναι ο φθόνος της φυσικής των ούνων, που στο κάτω-κάτω της γραφής, ακόμα και το όνομα που έχουνε, ακόμα και το όνομα Ευρώπη είναι δικό μας. Γιατί εμείς φτιάξαμε τον πολιτισμό. Μάλιστα. Ναι. Κύριε Νικήτα, κύριε Μερσίνογλου, έχουμε κάτι άλλο, έχουμε κάτι για τον επίλογο, κάτι άλλο που μας έχει διαφύγει για σήμερα?
Εγώ λοιπόν, να κλείσω. Έχει και μια, α, και μια είδηση εδώ. Ναι. 52 μέλη, λέει, μεταξύ των οποίων και 10 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, έχουν αντιρρήσεις, λέει, το διάβασα, και διαμαρτύρονται με την διαχείριση του εκλογικού αποτελέσματος που λένε πως δεν είναι δημοκρατικό, δεν κόμμα είναι, κύριε Νικήτα, γιατί γελάτε, γιατί θα υπάρχουν και διαφωνίες, τι είναι, αποφασίζω, ναι, και διατάζω, και λέει δεν ήταν το αναμενόμενο αυτό που μας υποσχεθήκατε, όχι, και προτείνουν αυτό, όχι παράθυρα και δηλώσεις και υποσχέσεις που δεν θα πραγματοποιηθούν. Τώρα αυτοί οι 52 μαζί με 10 βουλευτάς κάτι ξέρουν, ναι, από το ΣΥΡΙΖΑ και διαβατήρων. Να σου πω, Αχιλέα, το παράδειγμα. Λοιπόν, εδώ στο Δήμο Παγκαίο ο ΣΥΡΙΖΑ στις εθνικές εκλογές είχε πάρει 18%. Στις δημοτικές εκλογές πριν από μερικούς μήνες πήρε 8%. Αυτό λέγεται διελκυστίδα. Έτσι. Εγώ νομίζω ότι λέγεται μπόνος. Από μέσα έγινε αυτό. Μπόνος λέγεται. Καλά, εντάξει, εγώ σας λέω ότι έγινε διελκυστίδα. Και στην Καβάλα λέγεται... Στην Καβάλα λέγεται Βέρος. Ναι, εγώ δεν είμαι ΣΥΡΙΖΑΙΟΣ, έτσι. Ούτε και στον Έστω λέγεται Αμπεριάδης, κύριε Νικήτα. Λοιπόν, μη φοβάστε να το λέτε. Όχι, δεν φοβάμαι. Είναι και τα πρόσωπα που παίζουν ρόλο. Απλά εγώ πρέπει να τραβάνε τα πρόσωπα. Απλά εγώ πρέπει να σας πω ότι δεν είμαι ούτε ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ ξέρω τα τελευταία 20 χρόνια που δημοσιογραφώ στην Καβάλα ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει τον Ηλία τον Ιωαννίδη και τον Ιωαννίδη τον Ηλία. Τον Μορφίδη, τον Κώστα και τον Κώστα τον Μορφίδη. Και τον Εμμανουηλίδη. Και τον Δημήτρη Εμμανουηλίδη, τον Εμμανουηλίδη τον Δημήτρη. Αυτοί τρεις είναι. Δεν ξέρω κανέναν άλλο. Ναι, έτσι είναι. Δεν μπορεί ένα κόμμα που είναι αξιωματική αντίπολη να έχει τρία πρόσωπα στην Καβάλα και να ανακαλύπτουν έτσι άλλους τρεις να τους βάλουν υποψηφίους δημάρχους από το πουθενά. Δεν βγαίνουν έτσι μέσα από το λαό τα πολιτικά κινήματα. Γεννιούνται. Γεννιούνται από το λαό. Μάρα. Αυτοί οι τρεις πρέπει να γεννήσουν και κόσμο, να αφήσουν κόσμο, να αναπνεύσει κόσμος. Γι' αυτό και καμπάνιασε ο ΣΥΡΙΖΑ. Τις βλέπω τώρα για το LNG όλοι μπροστά, ο φίλος μου ο Ηλίας και οι υπόλοιποι, όλοι οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Ψηφοθυρία δηλαδή. Όλα αυτά για ψηφοθυρία, ξεκάθαρο είναι. Ξεκάθαρο. Εντάξει τώρα. Εγώ δεν πάω να το καταπιώ αυτό. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ικανότητα στελέχη τοπικά. Να βγουν μπροστά. Παρακαλώ, κύριε Μερσίνογλου. Μην το καταπίνεις, μην το καταπίνεις. Πρόσεξε με τώρα. Με τέτοια δυστυχία που τραβάει ο Έλληνας, ρε γαμώτο, εγώ απορώ. Με τόση καταπίεση που τρώει, με τόση, όπως λέει ο άλλος, γενοκτονία, με τόσες αυτοκτονίες, με τόσες κοψίματα, δηλαδή σε αφαιρεί ζωή, σε πουλάει, όπως είπαμε, την ιστορία σου. Και ο ΣΥΡΙΖΑ να είναι εκεί μόνιμα στο 22%, πόσο παίρνει εκεί πέρα, 21, 20, 22 εκεί πέρα. Γιατί ο Σαμαράς... Έπρεπε να φτάσει στο 60%. Ναι. Γιατί ξέρεις, Αχιλέα, και το αντίστροφο σκέψη, και ο Σαμαράς που κρατιέται με όλα αυτά που είπε στις γενοκτονίες. Μα τι σε λέω για... Ο ΣΥΡΙΖΑ κρατιέται, ταβάνιασε για έναν πολύ απλό λόγο, διότι ο λαός κατάλαβε αμέσως ότι ο αρχηγός του είναι ο πρώτος Κολοτούμπας. Προχθές ήταν με τον Τράγκη. Τι δουλειά έχεις να πας στον Τράγκη, ρε? Τι δουλειά έχεις στον Τράγκη να πας? Τι δουλειά έχεις στην Αμερική, τι δουλειά είχε? Για την απαράμιλη γερμανική λογική. Εσύ, ρε, μιλάς για απαράμιλη γερμανική λογική, ρε? Μ' αρέσουν. Που μας κατέστρεψαν. Σήμερα μου αρέσει η εκπομπή, έχουμε φοβερές πολιτικές αναλύσεις. Μιχάλη, αυτά τα είπαμε, ακολούθησε τον δρόμο του ΓΑΠ. Μάλιστα. Άμα δεις πού πήγε πρωτού γίνει πρωθυπουργός ο ΓΑΠ, μάλιστα, από πίσω ακολούθησε ο Τσίπρας. Και έχουμε και... Πήρανε τις οδηγίες τους. Είχαμε και... του ΓΑΠ. Έτσι. Είχαμε και δείπνο. Λέει, αφήστε, λέει, μην κάνετε μόνο σχόλια για τον Γιώργο Παπανδρέου. Έχουμε και δείπνα του κυρίου. Είναι και ο Μάλιος εδώ. Του κυρίου Καραμαλή. Ξέχασα να το πω και χρόνια πολλά. Εντάξει, να μην το αμελείτε αυτό, κύριε Νικήτα. Είχαμε και δείπνο στο ψυχικό του κυρίου Κώστα Καραμαλή με στελέχη. Με τον κύριο Ρουσόπουλο, τον κύριο Αντώναρο, τους θυμάστε αυτούς? Ναι, πώς βέβαια. Ναι. Ανακύκλωση των λιμάτων. Ναι, αυτή τώρα ο Καραμαλής λέει πρέπει κάποτε να μιλήσει. Τι να πει, έχει κάτι να πει, λέτε, κύριε Νικήτα? Όχι, τι να μιλήσει και να πει. Εσείς, κύριε Μερσίνογλου, περιμένετε να μιλήσει ο Καραμαλής? Είναι σφίγγα στη Νέα Δημοκρατία, λέει. Να μιλήσει, να μιλήσει, γιατί υπάρχει το προηγούμενο της δολοφονίας του. Αχα. Ένα τέλειο σχέδιο το οποίο... Ναι, ναι. Και ένας πρωθυπουργός φοβήθηκε τα νεροπίστολα, τα σχέδια δολοφονίας. Ένας πρωθυπουργός που τον έχει ψηφίσει ο ελληνικός λαός να βάζει μπροστά του αστατήθη του. Πλάκα. Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Μερσίνογλου? Υπάρχει κανείς. Εσείς τα κάνατε πίσω.
Θα κάνατε πίσω εσείς. Τι είναι αυτά που λέτε? Τι είναι αυτά που λέτε? Θα δίνατε το είναι σας, τη ζωή σας για την πατρίδα. Αχιλέα, ο Αβραάμ Λίνκον όταν πήγε να κάνει εθνικό νόμισμα. Πες τα, Νικήτα, πες τα. Τον απείλησαν ότι θα το σκοτώσουν. Και ξέρετε τι απάντησε? Ότι η ψήφος του λαού είναι πολύ χειρότερη από τη σφαίρα. Διότι με την ψήφο σκοτώνεις ολόκληρη. Άκουτα, Αχιλέα, άκουτα. Άκουτα, Μερσίνογλου. Δεν είναι όλοι ήρωες, ρε παιδί μου. Δεν είναι όλοι ήρωες. Γιατί ματέωσαν αυτή την καλωστημένη δολοφονία? Δεν τη ματέωσαν οι πράκτορες οι Ρώσια? Στεναχωρείς την πρώτη σερών τώρα εσύ, Μερσίνογλου. Είσαι βαλτός εκεί να στεναχωρείς τους καραμαλικούς πολλούς. Τώρα μην το πάρεις. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Νικήτα, ευχαριστώ. Πέστε μας. Που ένα τραγούδι που έρχεται συνέχεια στο μυαλό μου. Για πέστε το μας. Ξέρεις στην κιθάρα και μου έρθει στο μυαλό μου. Ναι. Το αφιερώνω στο Ταϊπέλ που μας πήρε. Όχι στο Μερσίνογλου, στο Ταϊπέλ. Λοιπόν, το τραγούδι είναι γνωστό. Τη γλίτωση, Αχιλέ. Το τραγούδι είναι γνωστό. Έρχεται για βρυσούλες, λόγκι, βουνά, ραχούλες. Μάλιστα. Αυτά. Να είστε καλά και οι δυο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα.